Ο Μαϊστόροβιτς, όπως συνήθως συμβαίνει με τους δύο κεντρικούς στα στημένα. Να η κεφαλιά του Μαϊστόροβιτς 1-0. Ο Σουηδός δίνει τη λύση στο 18 για την ΑΕΚ. Έβαλε και το νικητήριο στην άλλη εστία με αντίπαλο την Μπενφίκα για το Europa League. Πρόλαβε τον Ιγκλέσιας και με ωραία κεφαλιά έβαλε μυντικός μέσος της ΑΕΛ. Ο Καφές ο Μπλάνκο έχει την ευκαιρία για το 2-0 και πλασάρει στο Μάλα. Ενδέκατο δοκάρι της ΑΕΚ στη σεζόν. Στο 10 ο Βενετίδης, τώρα βγαίνει ο Αραούχο. Η σέντρα κοντράρει και πάει στον Ντουμέρ Μετίν. Ωραίο αριστερό 1-1. Η απάντηση του Τούρκου στο 40 για τον Ρωμαίου Περέιρα. Στη δεύτερη επίθεση της Νέμετ, πέναλτι. Που κουβάλα στα πόδια του Αργεντινού. Η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία στο 49 να πάει στο 2-1. Και είναι απέναντι στο Μάλαρς για το 2-1. Άψογη εκτέλεση. Στη σωστή 3-1 Νέμετ. Στην πλάτη του Ιγκλέσιας και του Μελίσι, ανενόχλητος με κεφαλιά. 5 Βραζιλιάνοι στο μάτσο, Μαντούκα, ο Ρόζερ Γκερέιρο, ο Λεωνάρντο, Ντέλσον και ο Ρωμαίου. 6 Αργεντινοί. Γκερέιρο, Μαντούκα, δοκάρι και μπλοκάρι ο Μάλα.